14 μήνες έχουν περάσει από την πετυχημένη επέμβαση μεταμόσχευσης κερατοειδούς από ένα βρέφος μόλις 3 μηνών σε μια 68χρονη γυναίκα που πραγματοποιήθηκε για πρώτη φορά παγκοσμίως στη Θεσσαλονίκη. Την επέμβαση πραγματοποίησε ο καθηγητής οφθαλμολογίας Νικόλαος Γιάκας με την ομάδα του και στο θέμα που ακολουθεί μας μιλάει για αυτό το επίτευγμα. Ακόμη μαθαίνουμε τι συμβαίνει με τα τεμπέλικα μάτια των παιδιών μας και πότε είναι η ιδανική ηλικία για την πρώτη τους επίσκεψη στον οφθαλμίατρο. Είμαστε τυχεροί γιατί έχουμε μια πολύ ιδιαίτερη βράβευση η οποία θα πραγματοποιηθεί σήμερα για μια επέμβαση που κάνατε εσείς με επιτυχία πριν από ένα χρόνο και αναφέρομαι σε αυτή τη μεταμόσχευση κερατοειδούς από ένα βρέφος 3 μηνών σε μια 68χρονη γυναίκα. Και φαντάζομαι έχετε ιδιαίτερες ενοχλήσεις από συναδέλφους δημοσιογράφους γιατί πρόκειται για μια πάρα πολύ αξιόλογη μεταμόσχευση, έτσι. Η μεταμόσχευση αυτή όπως θα διαβάσετε και όπως ανακοινώθηκε ήδη στον τύπο και αυτό γίνει η βράβευση, είναι η πρώτη παγκοσμίω μεταμόσχευση από τόσο μικρό νεαρό δότη. Η πρώτη φορά που κατάφεραμε επιτυχώς να χρησιμοποιήσουμε μόσχευμα από 3 μηνών παιδί. Η μεταμόσχευση έγινε στην πρώτη πανεπιστημιακή κλινική, στο ΧΕΠΑΣ, στο Τέλειο Πανεπιστήμιο, όπου είναι και η μονάδα μεταμοσχεύσεων που διευθύνω τα τελευταία 5 χρόνια. Πόσο δύσκολη ήταν η διαδικασία αυτή τη μεταμόσχευση, κύριε Τζιακά? Το δυσκολότερο κομμάτι τη μεταμόσχευση αυτή είναι να μπορέσουμε από το βολβό ενό τρίμηνου παιδιού να διαχωρίσουμε τον κερατοειδή σε στρώματα και να πάρουμε τα κύτταρα αυτά. Αυτό είναι κάτι που είναι τεχνικά δύσκολο και γι' αυτό εδώ έγκυται και η πρωτοπορία. Αν και το έχουν προσπαθήσει και άλλοι άνθρωποι στον κόσμο, καταφέραμε να ήμασταν οι πρώτοι. Αυτή η μεταμόσχευση, γιατρέ, πραγματοποιήθηκε με τη βοήθεια κάποιου ρομποτικού μηχανήματος ή εμπιστευθήκατε τα μαγικά σας χέρια? Δυστυχώς η ρομποτική δεν έχει φτάσει ακόμα σε αυτό το επίπεδο και αναγκαζόμαστε να χρησιμοποιήσουμε τα δάχτυλά μας. Είναι δύσκολο, φαντάζομαι, έτσι. Είναι πολύ λεπτή. Πάρα πολύ δύσκολο και γι' αυτό και δεν έχει γίνει μέχρι τώρα και είναι η πρώτη φορά που γίνεται παγκοσμίως. Για να καταλάβουμε λίγο κι εμείς, γιατρέ, ποιο περίπου είναι το μέγεθος του μοσχεύματος που χρησιμοποίησατε από το τρίμηνο βρέφος στην 68χρονη ασθενή σας? Φανταστείτε, ο κερατοειδής έχει πάχος 500 μικρά, που είναι ουσιαστικά μισό χιλιοστό, και εμείς χρησιμοποίησαμε 100 μικρά, το 1 πέμπτο αυτού. Είναι κάτι το οποίο δεν φαίνεται με γυμνό μάτι. Πρόκειται για μια παγκόσμια κλίμακα επιτυχία, αλλά φαντάζομαι ότι μάλλον πίσω από αυτήν την επιτυχία κρύβεται μια teamwork που λέμε στο χωριό, ομαδική εργασία. Σωστά, σωστά. Μου δίνει την ευκαιρία να τονίσω κάτι, ότι για να φτάσω εγώ να πάρω ένα βραβείο πρέπει να δουλέψουν πίσω από μένα, μπορεί με τις δικές μου οδηγίες, αλλά ένας μεγάλος αριθμός ατόμων. Πρέπει να δουλέψουν νοσηλεύτριες χειρουργείου, πρέπει να δουλέψουν ειδικευόμενοι γιατροί που τρέχουν να πάρουν τις μεταμοσχεύσεις, πρέπει να δουλέψουν τεχνικοί, πρέπει να δουλέψουν γραμματείς, πρέπει να δουλέψουν ειδικά οι συντονιστές των μεταμοσχεύσεων οργάνων, που είναι ελάχιστοι πλέον και συντονίζουν μεταμοσχεύσεις οργάνων σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα. Χωρίς αυτούς δεν μπορούν να γίνει τίποτα και δεν μπορεί να φτάσω εγώ να πάρω βραβείο. Γιατρέ, όμως, όσα συγχαρητήρια και αν αξίζουν σε εσάς και στην ιατρική σας ομάδα, αλλά τόσα και ακόμα περισσότερα αξίζουν στην οικογένεια του τρίμηνου βρέφους που έγιναν δωρητές οργάνου και έδωσαν το μόσχευμα και τη δυνατότητα σε εσάς να το αξιοποιήσετε στην 68χρονη ασθενή σας, έτσι. Οι γονείς αξίζουν δεκαπλάσια συγχαρητήρια από όλους εμάς και γενικά όλοι αυτοί οι άγνωστοι ανώνυμοι δωρητές οργάνων τους αξίζει ένα μεγάλο ευχαριστώ από την κοινωνία μας και είναι παράδειγμα προς μίμηση για όλους μας. Έχουν περάσει 14 μήνες περίπου από τότε που πραγματοποιήθηκε η χειρουργική επέμβαση. Ένα χρόνο σχεδόν και κάτι παραπάνω μετά, η 68χρονη είναι καλά στην υγεία της? Βλέπει καλά με το μάτι το οποίο χειρουργήθηκε? Η γυναίκα αυτή έχει 14 μήνες παρακολούθησης, όπου εξακολουθεί να έχει καλή όραση και εξακολουθεί το μόσχευμα να λειτουργεί χωρίς να έχει κανένα σημείο απόρριψης. Γι' αυτό και πλέον αυτή η επιτυχία μας θα δημοσιευτεί τον άλλο μήνα σε αμερικάνικο περιοδικό. Οι πιθανότητες επιτυχίας αυτής της επέμβασης πριν από την επέμβαση προφανώς ήταν ψηλές ή όχι? Σαν επέμβαση η μεταμόσχευση του δεθυλίου έχει υψηλά ποσοστά επιτυχίας. Η μεταμόσχευση όμως από τόσο νεαρό δότη έχει χαμηλά. Χαμηλά. Αλλά παρόλα αυτά. Αλλά παρόλα αυτά τα καταφέρα. Είχατε και την επιστήμη αλλά και την τύχη. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, για ποιο λόγο επιλέξατε μια 68χρονη ασθενή για να πραγματοποιήσετε την μεταμόσχευση και όχι κάποιο νεαρότερο
άτομο, κάποιο παιδί. Γιατί η πάθηση του ενδοθυβλάβη, του ενδοθυλίου του κερατοειδούς είναι μια πάθηση που συμβαίνει σε ενήλικες. Εξαιρετικά σπάνια συμβαίνει σε παιδιά. Μάλιστα. Οπότε, κατά κανόνα, θα πρέπει μόσχευμα ενδοθυλίου κερατοειδούς να πάρει ένας ενήλικας. Και επιλέξαμε μια κυρία η οποία είχε πρόβλημα και στα δύο μάτια της, πρακτικά δηλαδή ήταν τυφλή και έπρεπε να βοηθηθεί. Θα ήθελα λίγο να συζητήσουμε για τον προληπτικό έλεγχο. Για τον έλεγχο δηλαδή που θα πρέπει να κάνουμε στα μικρά μας παιδιά, εμείς οι γονείς, για να μην βρεθούμε προεκπλήξεων. Και είναι αργά. Ένα παιδί το οποίο έχει ιστορικό στην οικογένειά του, οι γονείς έχουν ψηλήμη η οποία έχει κάποιο νεαρό γονιό με καταράχτη ή οτιδήποτε ανισχυτικό, πρέπει να πηγαίνει στον οφθαλμίατρο σίγουρα νωρίς, μέχρι την ηλικία των 2 ετών, maximum. Αν επίσης οι γονείς παρατηρούν κάτι παθολογικό οι ίδιοι ή ο παιδίατρος, π.χ. ένα στραβισμό. Κάτι που πολύ συχνά οι γονείς έχουν την υποψία, το παιδί στραβίζει, ή το βλέπει η γιαγιά, ή το υποψιάζει το παιδίατρος. Εκεί δεν περιμένουμε καθόλου. Πάμε άμεσα. Όταν λέω άμεσα, όχι την επόμενη μέρα, αλλά σίγουρα στους επόμενους μήνες το βλέπει ένας παιδοφθαλμίατρος. Από εκεί και πέρα, ένα παιδί δεν έχει ιστορικό. Δεν παρατηρούμε κανένα ανισχυτικό. Σίγουρα κάνει έναν έλεγχο μέχρι τα 4. Αν πάμε με τα ευρωπαϊκά στάνταρ, θα είναι 3,5 με 4, με τα αμερικάνικα 4,5. 4 ετών είναι μια πολύ καλή ηλικία για τον πρώτο προληπτικό του έλεγχο. Τι παθήσεις αλήθεια μπορεί να αντιμετωπίζει ένα μικρό παιδί σε αυτήν την ηλικία? Πολύ μεγάλο έβρος παθήσεων, οι οποίες βέβαια συνοψίζονται όλες το τεμπέλι κομμάτι. Δηλαδή, οποιαδήποτε πάθηση, π.χ. υψηλή μυωπία, ψηλός αστιγματισμός, ψηλή υπερμετροπία, διαθλαστικά προβλήματα, ένας στραβισμός, σπανιότερα, ένας παιδικός καταράκτης, ένα παιδικό γλάφμα, όλα αυτά οδηγούν στο μάτι να μην βλέπει καλά, η όραση δεν αναπτύσσεται και είναι αυτό που ο κόσμος αποτελεί τεμπέλικο μάτι ή επιστημονικά αμβλιοπία. Ακόμα και στα αγγλικά ο όρος αυτό χρησιμοποιείται lazy eye. Lazy eye. Άρα λοιπόν πρέπει να το ανακαλύψουμε νωρίς για να προλάβουμε να το αντιμετωπίσουμε. Όταν ένα από τα δύο μάτια είναι το τεμπέλικο μάτι, το lazy eye όπως είπατε κι εσείς, αυτομάτως σημαίνει ότι αυτό το μάτι έχει πρόβλημα. Αποκτά πρόβλημα και το άλλο μάτι που μπορεί να μην έχει? Γίνεται ακριβώς το αντίθετο. Δηλαδή το μάτι το οποίο τα δύο μάτια δεν αναπτύσσεται, μάλλον δεν βρούνε συνεργετικά στην παιδική ζωή, καθώς εξελισσόμαστε, τα δύο μάτια βρούνε ανταγωνιστικά. Άρα λοιπόν το αν ένα μάτι υστερεί και έχει χαμηλή όραση, το άλλο μάτι υπεραναπτύσσεται για να καλύψει το κενό. Και άρα καταλήγουμε με ένα μάτι να βλέπει τέλεια και ένα μάτι να είναι πολύ, πολύ χαμηλή όραση. Υπάρχει κάποιο όριο ηλικιακά ως προς την αντιμετώπιση? Δηλαδή, αν καθυστερήσουμε πολύ, αργήσουμε να το ανακαλύψουμε, μειώνουμε και τη δυνατότητα του γιατρού να παρέμβει για να το βελτιώσει, να το ξεπεράσει παντελώς? Σαφώς, από την ίδια τη φύση μας, ένα παιδί θα πιάσει την τέλεια ώρα στα 10 δέκατα που λέμε, όλο τον πίνακα που διαβάζουν οι ενήλικες, μέχρι την ηλικία των 8 ετών, 7 με 8 ετών. Άρα λοιπόν, όσο πιο νωρίς ανακαλύψουμε ότι το μάτι είναι αδύνατο, έχουμε περισσότερα χρόνια μπροστά μας για το αντιμετωπίσουμε. Αν το ανακαλύψει κανείς στην ηλικία των 7 ετών και μετά, πρακτικά έχει χάσει το παιχνίδι. Σε τι βάθος χρόνου αντιμετωπίζεται ένα πρόβλημα με ένα τεμπέλικο μάτι? Αν η συμμόρφωση είναι καλή και αν η βαρύτητα του προβλήματος δεν είναι πολύ μεγάλη, μπορεί κανείς να το αντιμετωπίσει και μέσα σε ένα χρόνο. Συνήθως όμως χρειάζονται 2-3 χρόνια για να καλύψουμε τη διαφορά των δερματιών. Οι επισκέψεις στον οφθαλμίατρο πρέπει να είναι τακτικές? Ένα παιδί που στα 4 είναι καλά, θα κάνει και ακόμα ένα προληπτικό έλεγχο, ίσως στα 6 πριν πάει στο σχολείο, και από εκεί και μετά δεν έχει θέμα.